Chinatown, κεραμικός. Μια χαρά. Ακού τον ειρολόγιο. Μετά το τέλος του μίσους. Γιο. Ξανά κολλάς. Να ζήσουν τα κορίτσια, να ζήσουν τα παιδιά. Κάνε εδώ σε λίγο. Είναι international καπλάδιδες αντάρτες της πόλης μες στο κάψονα. Που για ραπ παλάδες κάνουν όπως κάνουν τα κουμενάκια για τσέντες Versace από το Μπαγκλαντές. Απλωμένες αράδες, μαύροι αραπάδες σε μαύρες αραπίνες μόνο αγάπη. Όπως οι Γιάννη στις Ινδιάνες, οι μπάτσοι στις μπατσίνες. Κιλός τρέπιον, οι κουβάνοι στις κουβάνες. Los Angeles, Christos Τσάμπουρας. Represent, California, you know. This is how we do it, το 014. Μόνο ότι ξέρω και έχω δει και μπει πρώτο χέρι. Σαν τη μέρη και την ψήνη μεσημέρι. Ένα σώμα και κάτι ακόμα. Όπως ο Αλέξης Γρηγορόπουλος από τους Καραπηγέρι. Για δικό σας και να συντάξω. Μπορεί και να γουστάρεις αν πρόκειται για την υδρόγειο. Και εσύ δεν ξέρεις τι είναι αυτά που γράφω στο ανηρολόγιο. Καθώς γυρνάει ο πλανήτης, γυρνάει η ανάπτυσή της σαν ισοβήτης. This is Greek speech, εκπροσώπου μαχαία Κρήτης, Ινδιάνος πίστης. Αμανίτης για τη φάση και για τη λομπά κατάστασή της. Roots, γνώση και αλληλεγγύη για τα 60's. Δεν είμαι hippies, είναι εραστής της μουσικής. Είναι ωραία και καλά κάνει και στο μουνί της. I wanna be το σκηνή της, για μαρτί της. Κάπου το κάθε ταβατσί της, την αεπί της. Πολύ επίδεση για μια νύχτα μαζί της. Της δίνω λίγα, μου δίνει φρύνης. Όπως θα στύψει της επιτόρας και όπου ελαφρύ να μιλή της. Τρώει πότα και σε πότε μαντή την αμή της. Όπως όλοι οι κοκκραβενοί της. Μετράω σαν παλιό υπερολόγιο της. Φέρνω το πούπα σαν original παλιό σχολίτης. Ελέγω το μικρόφωνο σαν του Βατικάνο. Ο Ιησούτης, το ραβίνο στα γη της. Δικοκιανός, μοναχός με τα skills της. Σχολής της, μονής της, πίπνης. Έχω μια τέτοια μέσα μου σαν κουνής. Κρήτης, σαν χρήστης. Μισός Ανατολίτης, πειρατής της. Καραϊβικής, ο Τσοντίκης. Με το ποντίκι, γυρνάει τις θάλασσες της γης. Ο Νηροκρίτης της φυλής των Εμψέας. Θα θέλα να ήμουν πιο μάγκας από την Κοπρίτης. Όχι, δεν είμαι. Δεν είσαι ο Έλληνας που έχουμε συνηθίσει. Δεν είσαι. Δεν είσαι. Δεν είσαι ο Έλληνας που έχουμε συνηθίσει. Όχι, δεν είσαι Χρυσοαγίτης. Δεν είσαι. Λοιπόν, δώσ' μου λίγο χώρο, μάνα. Ρόσα είπαμε παλιά κάτε τα πέρα. Και στο σκοτάδι που ήταν μέσα μου φοβέρα. Ξανά εκεί να μη συρθώ, δεν θέλω αδέρφια. Μια νύχτα σαν κι αυτή φτάνει να σωθώ πρώτος εγώ και ο ρημότερος. Αδειάζω μπροστά τους κι όλοι οι αζυγωτές πεθάνουν στα εξυπνητά τους. Σ' αυτά τα μόνοι σαν ψηλά κόβω την καλούπα. Το ανοιχτό καρδιά τίμητες το λένε κολοκούπα. Δικά μου κάναν υπόθεση δική τους λες και μοιράστηκα ποτέ τίποτα μαζί τους. Εγώ για μένα τα λέγα και την ψυχή μου. Σ' ό,τι κουστάρω βάζω τέλος η καναρχή μου. Ρόσα είπαμε βαριά, παλιό φιλέ μου. Βρήκα κουράγιο πάλι να τα χρεωθώ. Όμως μου έμαθε η ζωή ότι αδερφέ μου μια νύχτα σαν κι αυτή φτάνει να σωθώ. Ρόσα είπαμε παλιά κάτε τα πέρα. Για άλλη μια φορά. Αυτή η memory is in the house. Χρεώστε τα και εκείνα στη φωτιά.